Ο Πανελλήνιος Φαρμακευτικός Σύλλογος κάνει λόγο για συνέχιση του εμπεγμού που βιώνουν εδώ και 5 χρόνια και αναφέρει ότι η απελευθέρωση του χώρου διανομής των μη συνταγογραφούμενων φαρμάκων δεν πρόκειται να ωφελήσει τους ασφαλισμένους. Αντιθέτως, όπως τονίζει, θα αποβεί εις βάρος τους, καθώς όπως υποστηρίζουν, αυτή η τακτική θα οδηγήσει σε αύξηση της τιμής των μη συνταγογραφούμενων φαρμάκων, τα οποία σήμερα έχουν τη χαμηλότερη στην Ευρώπη τιμή, όπως αποδεικνύει και η ευρωπαϊκή εμπειρία. Οι φαρμακοποιοί ανέφεραν επίσης ότι τα 9.800 φαρμακεία που έχουν απομείνει αποτελούν ένα επαρκέστατο δίκτυο διάθεσης των μη συνταγογραφούμενων φαρμάκων. Από την πλευρά του, ο Πανελλήνιος έχει προγραμματίσει γενική συνέλευση των αντιπροσώπων από ολόκληρη τη χώρα το ερχόμενο Σάββατο 13 Ιουνίου προκειμένου να καθορίσει την περαιτέρω στάση του και αφήνοντας ανοιχτό το ενδεχόμενο κλιμάκωσης των κινητοποιήσεων. Στην απόφαση για πανελλαδική προειδοποιητική 24ωρη απεργία την ερχόμενη Τετάρτη 10 Ιουνίου προέβη το Διοικητικό Συμβούλιο του Πανελληνίου που συνεδρίασε εκτάκτως μετά το θέμα που προέκυψε με την απελευθέρωση του δικτύου διανομής των μη υποχρεωτικών συνταγογραφούμενων φαρμάκων. Τα μη συνταγογραφούμενα φάρμακα για τα οποία γίνεται η απεργία της Τετάρτης Πανελλήνια που έχει εξαγγελθεί από το Πανελλήνιο Φαρμακευτικό Σύλλογο είναι κάτι το οποίο έχει μπει στον ΟΣΑ εδώ και 3 χρόνια από τη μέρα που έχει νομοθετηθεί ο ΟΣΑ και είπαμε και στην προηγούμενη κυβέρνηση ότι αυτό είναι παράνομο γιατί έχουμε να πούμε για φάρμακα και όχι για οποιοδήποτε καλλυντικό που θέλει να τοποθετηθεί στα ράφια του σούπερ μάρκετ. Έτσι λοιπόν, ενώ με την προηγούμενη κυβέρνηση τους είχαμε καταγγείλει και είχαμε πει ότι αυτό είναι ό,τι πιο δύσκολο για να μπει στα σούπερ μάρκετ γιατί δεν είναι για τους ασφαλισμένους και για την ασφάλεια και για τη δημόσια υγεία σωστό. Έρχεται τώρα η νέα κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ η οποία είχε εξαγγείλει προεκλογικά με τον Πρωθυπουργό τον κύριο Τσίπρα ότι δεν υπάρχει περίπτωση τα μη συνταγογραφούμενα φάρμακα από την κυβέρνηση αυτή να μπουν στα σούπερ μάρκετ. Μας το λέει λοιπόν και ξεκινούμε εμείς τις κινητοποιήσεις μας διότι αυτό είναι κάτι το οποίο δεν θα το επιτρέψουμε σαν φαρμακοποιοί και σαν επιστήμονες υγείας με τίποτα να διακινδυνεύσει η υγεία του κόσμου και γενικότερα η δημόσια υγεία. Έτσι λοιπόν, μια και εμείς ποτέ δεν έχουμε αναμειχθεί σε ό,τι αφορά το εμπόρευμα του σούπερ μάρκετ, το φάρμακο το οποίο δεν είναι εμπόρευμα και είναι αγαθό, θα προσπαθήσουμε να το εξασφαλίσουμε όσο καλύτερα γίνεται και να το περιφρουρήσουμε. Ξεκινάμε την προειδοποιητική απεργία. Εννοείται πως όλος ο κλάδος είναι ενωμένος και εννοείται πως όλος ο κλάδος θα αμυνθεί απέναντι στα συμφέροντα αυτά, τα οποία δεν είναι άλλα από το μεγάλο κεφάλαιο και θέλουν να εκμεταλλευτούν και το φάρμακο ως εμπόρευμα δίπλα στα υπόλοιπα αγαθά που έχει το σούπερ μάρκετ. Ξεκινάμε με προειδοποιητική απεργία, επαναλαμβάνω, την Τετάρτη. Συνεδριάζουμε την Κυριακή στην Αθήνα οι πρόεδροι και οι εκλέκτορες του Πανελληνίου Φαρμακευτικού Συλλόγου και παίρνουμε αποφάσεις εφόσον η κυβέρνηση δεν το δει άμεσα και θέλει να ταλαιπωρήσει τους ασφαλισμένους και γενικότερα τον Έλληνα πολίτη για ακόμα μια φορά, γιατί έχουν ήδη προηγηθεί κινητοποιήσεις με την προηγούμενη κυβέρνηση για το θέμα αυτό.